μπροστά και δεξιά. Όχι, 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 μπροστά και αριστερά. Για να κάνε λίγο μπροστά και αριστερά. Μπροστά και λίγο αριστερά. Ναι. Πόσο λίγο, μωρή? Λίγο, βρε, λένε όσο πατάει η γάτα, λίγο. Όσο πατάει η γάτα. Μπροστά. Κάτσε για να φτάσω τώρα την ταχύτητα. Μπροστά και Αριστερά. αριστερά. Κάτσε, μωρή, δεν βάλαμε μπροστά. Λοιπόν, να βάλω μπροστά. Ωραία. Περίμενε, γιατί δεν μπορώ να τα πατήσω και όλα μαζί. Άναψε. Πήραμε! Λοιπόν, μπροστά και αριστερά. Και αριστερά. Οχ, κάτι λέει. Τα αφήνουμε. Τι κάνω τώρα, βγάζουμε και το χειρόφρενο. Ναι, βρε. Έλα και Φύγαμε. Μπροστά Μπροστά και αριστερά. Φύγαμε. Πίσω!